Κοριτσάκι μου, έχω πατήσει. Δεν ξέρω. Ο εγγονός μου έχει δείξει μια φορά. Πω. Πρέπει να αλλάξω παντάνα. Ματήλη, αυτό είναι χάλια. Έλα κοριτσάκι, να προσέχεις και στην Αθήνα. Είναι όλοι κακοποιοί. Όλοι. Πρόσεχε. Θυμάμαι, ο παππούς σου ήταν φίλος με τον άντρα μου, τον συγχωρεμένο. Κάτι πλάκες που κάναμε. Αν είσαμε συνεδώς στην επαρχία. Κάποια στιγμή πήγαμε Αθήνα και πω, τι πάθαμε, τι σοκ ήταν αυτό. Κακοποιεί από εδώ, κακοποιεί από εκεί, κακοποιεί πίσω, κακοποιεί μπροστά, κακοποιεί από πάνω. Το ταβάνι θέλει βάψιμο. Κακοποιεί από κάτω. Μόλις πέρασε μια γάτα. Θυμάμαι πήγανε να μας ληστέψουνε. Να προσέχετε και στην Αθήνα. Πήγανε μου πάρουν το δαχτυλίδι. Και μου το είχε δώσει ο άντρας μου, ο Μακαρί. Τότε δεν ήταν Μακαρίδης. Αλλά ήταν δώρο του. Ευτυχώς το έχω ακόμα. Να κοίτα, το έχω ακόμα. Αχ, το Μακαρίδι το πάτησε να αμάξι. Στον ύπνο του και έπαθε να κοπεί και πέθανε. Με τον έρμο ξύπνησα και το βρήκα μου δίπλα νεκρό. Βασικά δεν ήταν νεκρός. Αμάξι, φώναζα αμάξι στον ύπνο να αμάξι.